Και διήγηση για την αυτοεξέλιξη και ενώ μονίμως αν δεν υπήρχε θα ήταν έκπληξη. Κρασιβή σοκ, καταντήσει την κυβέρνηση μας κάνει σοου. Μη φακή αρχηγού μιας αίρεσης. Τι να μου πεις για να ακουστείς, όσο κι αρχαίοι τάροι σας είναι συντάθα. Απελπισία και διήγηση για την αυτοεξέλιξη και ενώ μονίμως αν δεν υπήρχε θα ήταν έκπληξη. Κρασιβή σοκ, καταντήσει την κυβέρνηση μας κάνει σοου. Μη φακή αρχηγού μιας αίρεσης. Τι να μου πεις για να ακουστείς, όσο κι αρχαίοι τάροι σας είναι συντάθα. Θα με μιμηθείς, αντικατροπτίζεται ότι είσαι ανασφαλής. Όμως δεν σε έβγαλα στη φόρα και ναι σαν είσαι ασφαλής. Ναι, είσαι αφελής, μέσα σε υποτάσσουν και σε οριοθετούς όπως να ζεις. Και έτσι υποτάσσεσαι κλειδώνοντας τη σκέψη σου σαν τύχια μιας σιωπής. Ναι, θα ετηθείς, θα καείς, θα αμυνθείς. Δεν θα δικαιωθείς, δεν θα αναμετρηθείς. Τότε δεν θα εξηλαιωθείς. Στοιχή καυτή, θα καεί το χαρτί. Μα δεν μ' ανησυχεί γιατί ο καπνός θα ενσαρκωθεί και θα νεκρεί. Καθώς θα είναι η άβρα μου που θα σε περικλεί. Όσο τέλος της αυγής, ναι. Όσο τέλος της αυγής, όσο τέλος της αυγής. Το τέλος της αυγής. Όσο τέλος της αυγής,